Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω τα εισαγωγικά μου, αν και δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πω πολλά. Μετά θα πάρει τη σκητάλη η Ιωάννα. Όπως οι περισσότεροι γνωρίζετε, λάβατε μια ενημέρωση ότι τέλος Αυγούστου κυκλοφόρησε ένα mobile application, ένα ημερολόγιο διατροφής από το Edexis. Είναι κάτι που σχεδιάζαμε, θέλαμε να κάνουμε καιρό, τελικά το καταφέραμε. Βέβαια αυτή είναι η πρώτη έκδοση, είναι beta έκδοση. Όσο περνάει ο καιρός θα βλέπουμε προβλήματα που τυχόν προκύπτουν για να τα διορθώσουμε, τεχνικά εννοώ, για να περάσουμε μετά στα επόμενα update. Αυτή είναι μόνο η πρώτη έκδοση τώρα που έχουμε κυκλοφορήσει. Και θεωρήσαμε ότι ήταν σωστό να καλέσουμε έναν εξαίρετο συνάδελφο, να ευλογήσω τα γένια της Ιωάννας που δεν έχει, να μας μιλήσει για την αξία ενός ημερολογίου διατροφής. Η Ιωάννα είναι στέλεχος του Υπουργείου Υγείας, είναι εκπαιδεύτρια στο Κέντρο Εκπαίδευσης και Αντιμετώπισης Διατροφικών Διαταραχών. Οπότε είναι, νομίζω, η κατάλληλη να μας πει τα ωφέλη και την χρησιμότητα το να χρησιμοποιήσει ένας διατροφολόγος ένα τέτοιο εργαλείο. Εγώ, Ιωάννα, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αν θέλεις κάνεις κοινή χρήση. Ωραία. Ξεκινάς με την εισήγησή σου. Λοιπόν, καλησπέρα καταρχήν και επίσημα. Ωραία, από εμένα. Μισό λεπτό εδώ να τα έχουμε όλα σωστά και ωραία, να τα βλέπετε καθαρά. Ωραία. Με αρκετούς γνωριζόμαστε. Έχουμε γνωριστεί στο Κέντρο Εκπαίδευσης και Αντιμετώπισης Διατροφικών Διαταραχών, με κάποιους και εκτός του κέντρου. Είμαι διαιτολόγος, εργάζομαι πολλά χρόνια πάνω στο αντικείμενο των διατροφικών διαταραχών. Συνεργάζομαι με τον Γιώργο και στο Edexis, την πλατφόρμα, και στο ημερολόγιο που θα δούμε σήμερα, από την αρχή του στισίματος. Οπότε θα σας πω ότι αυτό που θα δείτε σήμερα είναι μια βελτιωμένη έκδοση, αλλά σαφέστατα υπάρχουν δυνατότητες και για επιπλέον πράγματα, και είμαι σίγουρη ότι όσοι χρησιμοποιήσετε θα δώσετε και πολλές ιδέες για να γίνει αυτό το εργαλείο ακόμα καλύτερο. Θα ξεκινήσω λίγο κάνοντας μια εισαγωγή ουσιαστικά για το ημερολόγιο διατροφής, με όποιο τρόπο και αν είναι αυτό, αν είναι ηλεκτρονικό ή έντυπο ή οτιδήποτε. Φαντάζομαι, νομίζω οι περισσότεροι είναι διαιτολόγοι όσοι παρακολουθούν σήμερα την εκπαίδευση, τουλάχιστον είναι άνθρωποι επαγγελματίες που ασχολούνται με ανθρώπους που έχουν κάποια θέματα με τη διατροφή τους, οπότε θα γνωρίζετε το ημερολόγιο διατροφής. Δεν είναι ένα εργαλείο που ξεκίνησε και φτιάχτηκε καταρχήν για διαιτολόγους. Τα ημερολόγια έχουν κατά βάση φτιαχτεί από τους συνάδελφούς μας τους ψυχολόγους. Είναι ένα εργαλείο της CBT, της Cognitive Behavioral Therapy. Παρ' όλα αυτά, πάρα πολύ χρήσιμο για τη δουλειά του διαιτολόγου. Τις περισσότερες φορές είναι ο μοναδικός τρόπος να πάρουμε πληροφορίες από τους ανθρώπους με τους οποίους συνεργαζόμαστε. Έχετε όλοι αντιμετωπίσει τη δυσκολία του να σας μεταφέρει ένας άνθρωπος που του έχετε δώσει συμβουλές σας το πώς πήγε η εβδομάδα του, το 15ήμερο, πόσο μάλλον ακόμα μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, αν δεν έχει κάτι γραμμένο. Ποιος θυμάται τι έφαγε πριν μια εβδομάδα και πόσο καλά πήγε ή δεν πήγε η διατροφή του. Να σημειώσω ότι το ημερολόγιο διατροφής δεν είναι ένα εργαλείο μόνο για όσους έρχονται στο γραφείο ενός διαιτολόγου για να χάσουν κιλά. Όσοι έχουν δουλέψει με διατροφικές διαταραχές ξέρουν ότι το θεωρούμε όχι απλά απαραίτητο, αλλά πιθανά δουλεύουμε και μόνο με το ημερολόγιο. Είναι το μοναδικό μας εργαλείο για να μπορούμε να συνεργαστούμε με άτομα που έχουν διατροφικές διαταραχές. Αλλά εξίσου χρήσιμο είναι και σε άτομα με διάφορα νοσήματα, όπως νοσήματα εντέρου ή με σαχαρώδη διαβήτη. Εγώ το χρησιμοποιώ και στους αθλητές που μου δίνουν πάρα πολύ ωραίες πληροφορίες για το πώς συνδέεται η διατροφή με την αθλητική τους απόδοση. Το ημερολόγιο θεωρείται επίσης και ένα διαγνωστικό εργαλείο, ειδικά για τις διατροφικές διαταραχές. Τα διάφορα tools που έχουμε μπορεί να μην μας κάνουν σωστή διάγνωση και να δούμε από το ημερολόγιο να καταλάβουμε τι δεν πάει καλά.
Υπάρχουν έρευνες, υπάρχει ερευνητική πληροφορία η οποία υποστηρίζει τη χρήση του ημερολογίου για την απώλεια βάρους και είναι κάτι που μας βοηθάει να αξιολογήσουμε την πρόοδο και μακροπρόθεσμα και το αναφέρω αυτό δίνοντάς σας το παράδειγμα ότι μπορούμε να δείξουμε στον ίδιο τον θεραπευόμενό μας πώς κατέγραφε τη διατροφή του 3 μήνες πριν ή 6 μήνες πριν και να δει και ο ίδιος πόση πρόοδο έχει κάνει χρησιμοποιώντας τα ημερολόγια από τότε μέχρι τώρα. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να κάνει κάποιος την καταγραφή της διατροφής του. Γνωρίζετε ας το πούμε, το πιο κλασικό με ένα ημερολόγιο εβδομαδιαίας καταγραφής, ένα μονοσέλιδο, στον οποίο χωράει μια ολόκληρη εβδομάδα, σχετικά γρήγορη και εύκολη η καταγραφή. Στις διατροφικές διαταραχές χρησιμοποιούμε κάποια πιο extended ημερολόγια, ζητάμε περισσότερες πληροφορίες, κάποια συναισθήματα, βαθμολόγηση της πείνας, του κορεσμού, των τύψεων. Και υπάρχει δυνατότητα αυτό να το κάνει κάποιος σε ένα χαρτί έντυπο ή να το κάνει ηλεκτρονικά, στο Excel για παράδειγμα, ή με κάποιον άλλο ηλεκτρονικό τρόπο, θα δούμε και στη συνέχεια. Ποιες φαίνεται να είναι οι βασικές δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε όλοι όταν ζητάμε από τους θεραπευόμενους μας να φέρουν το ημερολογιό τους. Ακούμε διάφορες δικαιολογίες, όπως δεν προλαβαίνω να το συμπληρώσω, ξεχνάω να το συμπληρώσω, ντρέπομαι να έχω αυτό το χαρτί εκεί γιατί θα το δει κάποιος άλλος που είναι μαζί μου στο χώρο, το έχασα, το συμπλήρωσα αλλά ξέχασα να το φέρω. Είμαι σίγουρη ότι έχετε ακούσει πάρα πολλές δικαιολογίες. Ο σκοπός λοιπόν είναι να το κάνουμε όσο το δυνατόν πιο εύκολο για αυτούς τους ανθρώπους, έτσι ώστε να κάμψουμε την οποιαδήποτε δυσκολία και οποιαδήποτε δικαιολογία μας δίνουν, έτσι ώστε να πάρουμε τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε από το ημερολόγιο. Μια ιδέα λοιπόν που φαντάζομαι στους περισσότερους έχει έρθει στη συζήτηση του πώς να σε βοηθήσω να φέρεις το ημερολόγιο, είναι να γίνεται η καταγραφή της διατροφής μέσω φωτογραφιών. Οπότε το άτομο μπορεί να βγάζει φωτογραφίες με το κινητό του και συνήθως να μας τις στέλνει με κάποιο τρόπο, είτε σαν συνημμένο σε ένα email, είτε μέσω Messenger, μέσω Viber, σε οποιοδήποτε τέτοιο εργαλείο. Τα θετικά είναι ότι είναι πιο γρήγορο, μπορεί να στείλει άμεσα τις φωτογραφίες του. Είναι και για το διαιτολόγο πιο εύκολο, γιατί μπορεί να ελέγξει τις μερίδες, πέρα από το να είναι γραμμένο σε ένα χαρτί. Παρ' όλα αυτά, είναι και αρκετά κουραστικό για το διαιτολόγο, τουλάχιστον εγώ όσο καιρό το χρησιμοποιώ, συνέχεια χτυπάνε μηνύματα στο κινητό μου, που ξέρω ότι είναι διάφορες φωτογραφίες και μηνύματα για την καταγραφή του φαγητού. Και πιθανά υπάρχει και μια δυσκολία παρακολούθησης, γιατί αν έχεις και 50 ανθρώπους που σου έχουν στείλει μες την ημέρα, σίγουρα κάποιους θα μπερδέψεις, δεν θα τους προλάβεις, θα τους ξεχάσεις. Είναι αρκετά κουραστικό, θεωρώ, για τον διαιτολόγο. Εδώ έχω επίτηδες ενσωματώσει αυτή τη φωτογραφία, η οποία είναι από ένα περιστατικό μου που μου έστελνε τις φωτογραφίες στο Viber, και πραγματικά όταν ξεκινούσε να στείλει ήταν ένα 5 λεπτό που το κινητό χτυπούσε γιατί ερχόντουσαν φωτογραφίες μιας ολόκληρης εβδομάδας. Μέσα σε όλα αυτά, λοιπόν, φαίνεται να ήρθανε διάφοροι σε παγκόσμιο επίπεδο να σκεφτούν την καταγραφή της διατροφής μέσω κάποιων application, συνήθως mobile application, εφαρμογών, τις οποίες μπορεί να τις έχει ο καθένας στο κινητό του. Έτσι έχουν δημιουργηθεί ημερολόγια διατροφής που λειτουργούν ως application, mobile applications. Φαίνεται βάσει ερευνών, έχουν γίνει έρευνες πάνω σε αυτό το κομμάτι, φαίνεται ότι είναι ο πιο εύκολος τρόπος να καταγράφει κάποιος τη διατροφή του. Βελτιώνει την ακρίβεια της διατροφικής αξιολόγησης, γιατί είναι πιο εύκολο να γίνει σωστά κατανοητή η ποσότητα. Και μάλιστα οι έρευνες λένε ότι η χρήση των application σχετίζεται με μειωμένη υποκαταγραφή σε σχέση με τις κλασικές μεθόδους, δηλαδή το ημερολόγιο που γράφει κάποιος σε έντυπο με το χέρι. Το βασικό μειονέκτημα όμως στα περισσότερα application, και αυτό είναι κάτι που είναι ενδιαφέρον γιατί αναφέρεται και στα αποτελέσματα ερευνών, είναι ότι τα περισσότερα application,
ο ασθενής καταγράφει αυτά που τρώει. Κάποια από αυτά τα application έχουν τη δυνατότητα να σου υπολογίσουν θερμίδες, μακροθρεπτικά, μικροθρεπτικά, συστατικά, μερικές φορές ακόμα και να σου δώσουν κάποιες προτυποποιημένες συμβουλές. Η πλειονότητά τους όμως δεν έχει αυτή τη διασύνδεση με το διαιτολόγο, δηλαδή το άτομο ανεβάζει τις φωτογραφίες και πιθανά θα μπορέσει να τις δείξει στο διαιτολόγο την ημέρα της συνεδρίας του ή δεν θα τις δείξει ποτέ στο διαιτολόγο γιατί δεν πάει στο διαιτολόγο, τις χρησιμοποιεί μόνο για δική του χρήση, για δική του βοήθεια. Θεωρώ ότι αυτό είναι το πιο εντυπωσιακό που προσφέρει το Εύεξης, την απευθείας διασύνδεση με τον ειδικό που μπορεί άμεσα να δει την καταγραφή του ασθενή. Οπότε, πολύ γρήγορα και μετά θα το δούμε πραγματικά στην πράξη. Το MyEvexis είναι ένα app, μια εφαρμογή, την οποία την εγκαθιστά ο θεραπευόμενος στο κινητό του. Οι οθόνες που βλέπετε είναι αυτό που βλέπει ο πελάτης, ο ασθενής, στο κινητό του τηλέφωνο. Έχει τη δυνατότητα να βγάλει τη φωτογραφία, έχει τη δυνατότητα να σημειώσει πληροφορίες όπως ημερομηνία, ώρα και διάφορα άλλα σχόλια. Μπορεί να γράψει αν πίναγε πολύ, αν έφαγε παραπάνω από όσο υπολόγιζε, αν νιώθει τύψεις, αν έκανε μεταεμετό για άτομα με διατροφικές διαταραχές ή αν δεν έχει τη φωτογραφία μπορεί απλά να γράψει, να περιγράψει το γεύμα το οποίο έκανε. Και αυτή η οθόνη είναι αυτό που βλέπει ο διαιτολόγος, ο επαγγελματίας, στη δική του οθόνη, δηλαδή τις φωτογραφίες που έχει τραβήξει το άτομο, μαζί με τα διάφορα σχόλια τα οποία έχει καταγράψει ο ασθενής, τα οποία όμως στη συνέχεια ο διαιτολόγος μπορεί να σχολιάσει, μπορεί να στείλει πίσω άμεσα ένα feedback στον πελάτη του. Πάμε να το δούμε στην κανονική του χρήση, στην κανονική του λειτουργία, όλο αυτό. Λοιπόν, μισό λεπτό, γιατί πάμε να το κάνουμε λίγο live. Πραγματικά live. Απλά επειδή έχω συνδεδεμένο και το κινητό μου και την οθόνη μου και θα προσπαθήσω να σας το δείξω, όντας ταυτόχρονα και πελάτης και ειδικός. Λοιπόν, τώρα υποθέτω ότι όλοι ξέρουμε το Εύεξης. Ναι. Ωραία. Οι περισσότεροι είναι ήδη ενεργοί χρήστες, αν δεν κάνω λάθος. Ωραία. Ακόμα και για όποιον δεν είναι, αυτό είναι το βασικό περιβάλλον του Εύεξης. Άδειο αυτή τη στιγμή, γιατί έχω κάνει ένα καινούριο προφίλ, ειδικά για τη σημερινή ημέρα, οπότε γι' αυτό δεν βλέπετε και πολλές πληροφορίες. Έχοντας λοιπόν έναν καινούριο πελάτη, ξεκινάω να κάνω την καταχώρηση των στοιχείων του. Θα βάλουμε, όπως καταλαβαίνετε, εδώ κάποια μη πραγματικά δεδομένα. Μια ημερομηνία γέννησης, γιατί είναι υποχρεωτική. Και αυτό το οποίο είναι απαραίτητο, γιατί αλλιώς δεν θα λειτουργήσει το Εύεξης, είναι ένα έγκυρο email. Γιατί μέσω του email, να συμπληρώσω, αποστέλλεται η πρόσκληση προς τον πελάτη για να κατεβάσει το application. Και ο κωδικός του χρήστης για να μπορέσει να συνδεθεί. Οπότε, έχω κάνει την καταχώρηση του πελάτη μου, θα περάσω κάποια στιγμή τα στοιχεία του, το ιστορικό του κτλ. Πιθανά τα γνωρίζετε. Πηγαίνοντας εδώ στην επιλογή ημερολόγια, το Εύεξης με περνάει σε ένα νέο περιβάλλον, το Εύεξης Coaches, το οποίο αν ζητηθεί... συγγνώμη, έχω συνδεθεί στον... Ωραία. Μας ζητείτε εδώ ο κωδικός, οπότε συνδέομαι με αυτό το νέο προφίλ. Θέλω να κάνω μια παρένθεση. Αυτό το redirect γίνεται γιατί αυτό το σύστημα έχει φτιαχτεί σε μια καινούρια πλατφόρμα, πάνω στην οποία σταδιακά θα περνάνε όλες οι αναβαθμίσεις του συστήματος. Δηλαδή θα μεταφερόμαστε σιγά σιγά στην καινούργια πλατφόρμα που είναι αυτό που βλέπετε.
Έτσι κι αλλιώς ο κωδικός, εφόσον είσαι συνδεδεμένος, πηγαίνει αυτόματα. Απλά επειδή τώρα εγώ έχω δύο λογαριασμούς συνδεδεμένους, γι' αυτό πηγαίνει από τη μία στην άλλη. Μπαίνοντας πάντως εδώ στην πλατφόρμα, βλέπετε ότι ήδη έχει δημιουργηθεί το όνομα της Μαρίας Παπαδοπούλου και απαντώντας στη δημιουργία κωδικού, το Evexis έχει φτιάξει αυτή τη στιγμή έναν κωδικό για το συγκεκριμένο πελάτη και στο email του έχει πάει ένα email. Αλλάζω screen και σας περνάω στο κινητό μου για να δείτε το email που ήρθε. Νομίζω βλέπετε κινητό. Κοινή χρήση, ξανά άνοιξε λίγο. Ωραία. Ναι, πάμε. Έγινε. Βλέπαμε το τηλέφωνο. Ωραία. Αποστέλλεται ένα email αυτοματοποιημένα. Βλέπετε λοιπόν αυτό, το πάνω email το οποίο έχει έρθει. Δεν έχει έρθει από το email το προσωπικό μου, έχει έρθει από το Evexis. Παρ' όλα αυτά, βλέπουμε, λέει, πρόσκληση από τη διατροφολόγο. Σας προσκαλεί να χρησιμοποιήσετε το My Evexis App. Ένα link για να κατεβάσει την εφαρμογή και το password που βλέπετε εδώ. Θα κάνω ένα copy το password για να μπορέσουμε να συνδεθούμε. Αυτή η τελεία εκεί εντωμεταξύ είναι λίγο επίφοβη νομίζω. Μήπως πρέπει να την αφαιρέσουμε, να μην την αντιλάβουμε. Κανονικά είναι χωρίς την τελεία, έτσι δεν είναι? Είναι η τελεία που τελειώνει η πρόταση. Ωραία. Έχω λοιπόν κατεβάσει το application. Αυτό είναι η αρχική του οθόνη. Σαν username πρέπει να πληκτρολογήσω το email με το οποίο έγινε η εγγραφή. Και το password είναι αυτό που μου ήρθε στο email μου. Κάνω λοιπόν την επικόλληση και ένα login. Ως application που είναι δεν χρειάζεται κάθε φορά να περνιόνται τα στοιχεία αυτά. Εάν δεν κάνει κάποιος έξοδο, ανοίγει την εφαρμογή και μπαίνει κατευθείαν. Εδώ λοιπόν βλέπουμε την αρχική οθόνη καταχώρησης. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να καταχωρήσει κάποιος το γεύμα του. Ίσως ο πιο εύκολος είναι να πατήσει το συν εδώ. Πατώντας το συν λοιπόν, πάω στην κάμερα και έχω εδώ μια μπανανούλα και μια μπάρα. Βγάζω τη φωτογραφία μου. Οκ. Μπορώ, αν θέλω, στο κουτάκι με τα σχόλια να γράψω κάτι, όπως ήταν οκ. Μπορώ να αλλάξω την ώρα και να πω ότι αυτό τελικά εγώ το έφαγα στις 5, απλά τώρα το θυμήθηκα. Πατώντας αποθήκευση, το γεύμα έχει προσθεθεί. Δεν χρειάζεται κάποια άλλη ενέργεια από τη μεριά του πελάτη. Ταυτόχρονα να πω ότι, που το θεώρησα ενδιαφέρον, οι φωτογραφίες δεν αποθηκεύονται στο κινητό, όπως συμβαίνει όταν κάποιος βγάζει συνέχεια φωτογραφίες για να τις στέλνει στον πελάτη, το αποθηκεύονται μόνο στην εφαρμογή. Πριν περάσω να σας δείξω τι βλέπω εγώ σαν διαιτολόγος, θέλω να κάνουμε άλλη μια καταχώρηση, την οποία αυτή τη φορά να την κάνουμε επιλέγοντας φωτογραφίες τις οποίες έχω ήδη τραβήξει για κάποιο λόγο με το κινητό μου. Οπότε επιλέγω μια φωτογραφία, αποθήκευση, προσθέθηκε. Αυτή τη στιγμή λοιπόν βλέπουμε δύο γεύματα που έχουν προσθεθεί από τον πελάτη, από την εφαρμογή. Πάμε πάλι να αλλάξουμε, διακοπή αυτό και μπαίνουμε εδώ. Είναι πρώτη φορά πάντως η Ιωάννα που εγώ σαν IT δεν κάνω τίποτα. Τέλειο. Λοιπόν, βλέπετε την καρτέλα μου λοιπόν εμένα τώρα, σαν διαιτολόγος. Αμέσως έχουν ανέβει αυτές οι φωτογραφίες. Προφανώς δεν συνδέομαι κάθε φορά που κάποιος ανεβάσει φωτογραφίες. Έχω κάποια ώρα της ημέρας που θα την αφιερώσω σε αυτή τη δουλειά. Μπορώ να ανοίξω, να δω λίγο σε μια μεγαλύτερη εικόνα της φωτογραφίας, περιγραφή, ώρες κτλ. Και εδώ όμως μπορώ να γράψω το σχόλιο
και να γράψω μπράβο για την επιλογή σου. Συνέχισε έτσι. Ας πούμε ότι εγώ έχω τελειώσει λοιπόν εδώ τη δουλειά μου, δεν θέλω να πω κάτι άλλο στον άνθρωπο αυτό. Διακοπή ξανά αυτής της χρήσης και πάμε ξανά κινητό. Σε κουράσαμε σήμερα, αλλά νομίζω άξιζε Όχι, το κάνουμε σωστά. Λοιπόν, και εδώ βλέπουμε λοιπόν ότι έχει πρασινίσει εδώ πέρα σε αυτό το κείμενο αυτό το κουτάκι, ενώ στο άλλο είναι άσπρο που δεν έχει κάποιο comment. Πατώντας λοιπόν πάνω στο comment, ο ασθενής μπορεί να δει τα σχόλια που του έχω σημειώσει για το συγκεκριμένο γεύμα. Οπότε μέσω μιας εφαρμογής που δεν έχει πρόσβαση ο οποιοσδήποτε άλλος, υπάρχει δυνατότητα να υπάρχει αυτή η ωραία, κατά τη γνώμη μου, αλληλεπίδραση. Είμαι σίγουρη ότι προχωρώντας θα γίνουν και άλλες βελτιώσεις. Έχουμε συζητήσει κάποια πράγματα με τον Γιώργο, κάποια πράγματα που θέλουμε να τα βλέπουμε και στις διατροφικές διαταραχές, αλλά ήδη είναι ένας τρόπος μιας εύκολης για τον πελάτη καταγραφής και αντίστοιχα εύκολης και για τον διαιτολόγο, γιατί έχει συγκεντρωμένο σε ένα προφίλ, σε μία ουσιαστικά οθόνη, όλο το πελατολόγιο, όλα τους τα γεύματα για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Οπότε σε ένα κενό χρόνο στο γραφείο μπορεί να γυρίσει ο διατροφολόγος στα ημερολόγια, να δει τις τελευταίες καταχωρήσεις, γιατί γίνονται short, γίνεται ταξινόμηση με βάση τις τελευταίες χρονικά καταχωρήσεις και σε εκείνο το κενό διάστημα να σχολιάσει. Εμένα δεν μου παίρνει περισσότερο από 1/4 πάντως με τους πελάτες που αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούν το application. Επίσης υπάρχει η δυνατότητα να επιλέξουμε εύρος ημερομηνίας, δηλαδή να δούμε τα γεύματα της προηγούμενης εβδομάδας που έχουν γίνει από τον διατρεφόμενο. Δηλαδή στο σημείο που έβλεπε η Ιωάννα τις καταχωρήσεις, πάνω δεξιά έχει ένα φίλτρο ημερομηνίας, αν προσέξετε. Εκεί μπορούμε να φιλτράρουμε και να ζητήσουμε να δούμε την προηγούμενη εβδομάδα τι έκανε ο διατρεφόμενος ή την προηγούμενη. Νομίζω είμαστε ok σχετικά με την εικόνα του τι κάνει αυτό το application. Δεν ξέρω αν έχει κάποιος κάποια απορία μέχρι τώρα. Όπως είπαμε και στην αρχή, είναι μια beta έκδοση αυτή η εφαρμογή. Θα μαζέψουμε διάφορες προτάσεις. Ήδη έχουμε αρκετά πράγματα που έχουμε σημειώσει και η συμβολή της Ιωάννας και πολλών άλλων συναδέλφων είναι πολύ σημαντική γι' αυτό, έτσι ώστε να εμπλουτίσουμε με νέες δυνατότητες, είτε έχουν να κάνουν με τα γεύματα είτε όχι. Για παράδειγμα, σκεφτόμαστε να προσθέσουμε μια σελίδα που θα βλέπει το επόμενό του ραντεβού ο πελάτης. Και έτσι δεν θα χρειάζεται να σας στέλνει 15 μηνύματα για να θυμηθεί πάλι πότε έχει το επόμενό του ραντεβού. Ή να βλέπει τις συνταγές που του έχετε στείλει ή κάποιες μετρήσεις, ανάλογα. Αυτά είναι όλα τώρα πράγματα που εξετάζουμε και θα τα δούμε βάσει των αναγκών των χρηστών της εφαρμογής. Μέχρι στιγμής έχει κανείς κάποια απορία ή είμαστε ok? Να ρωτήσω λίγο εγώ. Καταρχάς, εγώ ενθουσιάστηκα με την εφαρμογή από τις πρώτες μέρες που ήρθε το email και ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό που το υλοποιήσατε. Επίσης, ενθουσιάζει πάρα πολύ ένα αυτιστικό παιδί που παρακολουθώ, το οποίο δεν έχει τη δυνατότητα καλής λεκτικής επικοινωνίας και όταν μαζί του και με τη μαμά είπα να μου στέλνει φωτογραφίες, ο μικρός χάρηκε πάρα πολύ. Οπότε άλλο ένα πεδίο, Ιωάννα, που ήταν πολύ ενδιαφέρον. Ναι, σε Apple λειτουργεί. Ετοιμάζεται αυτές τις ημέρες και θα σταλεί ανακοίνωση, θα κυκλοφορήσει και για iOS. Γιατί μου είπαν κάποιοι ότι δεν και λέω μήπως δεν έγινε ακόμα ή ήταν λάθος. Ετοιμάζεται και στο email που θα πηγαίνει, εκεί που γράφει Google Play Store, θα έχει από δίπλα ή App Store. Και θα κάνει κλικ ο χρήστης ανάλογα με το τηλέφωνο. Ωραία, μια χαρά. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Ωραία, τέλεια. Κάποιος άλλος, κάποια απορία? Είμαστε όλοι κομπλέ. Τελικά ήμασταν σύντομοι. Στη μισή ώρα το ξεπετάξαμε το θέμα. Ήταν πολύ καλά προετοιμασμένη η Ιωάννα γι' αυτό. Εγώ
Θα ήθελα λίγο, απλά μισό λεπτό γιατί προσπαθώ. Θα ήθελα λίγο να σας δείξω ένα πραγματικό περιστατικό που έχει συμπληρώσει αρκετά. Ωραία, βλέπουμε πάλι την οθόνη σου τώρα, Ιωάννα. Ιωάννα, μας ακούς? Ή δεν άντεξε ο υπολογιστής στις εναλλαγές? Όχι. Κάτι έγινε τώρα. Διαμαρτυρήθηκε ο υπολογιστής της Ιωάννας. Θα περιμένουμε ένα λεπτό. Είμαι εδώ. Είμαι εδώ. Δεν ξέρω τι έγινε, θα πω την αλήθεια. Προσπάθησε το άλλη μία. Λοιπόν, για να δω λίγο εάν μπορώ να σας δείξω. Βλέπετε την οθόνη μου? Ναι, ναι. Άραγε. Ωραία. Χωρίς τα ονόματα των πελατών μου. Ναι, αυτό ήθελα. Λοιπόν, στην αριστερή στήλη την οποία έχω προσπαθήσει να σας κρύψω για να μην φαίνονται τα στοιχεία των πελατών. Είναι εκεί πέρα που είναι η οθόνη που βλέπετε τους εαυτούς σας τώρα, αλλά στην κυρίως οθόνη βλέπετε καταγραφή γευμάτων από ένα κορίτσι 17 χρονών, το οποίο και αυτό ενθουσιάστηκε όταν ξεκινήσαμε να δουλεύουμε με αυτό. Και μάλιστα βλέπετε ότι ουσιαστικά σε μία οθόνη βλέπουμε σχεδόν μιας εβδομάδας διατροφή, είναι από Δευτέρα μέχρι και σήμερα τα γεύματά της. Με αρκετό σχολιασμό. Επίσης, να προσθέσω ότι πάνω δεξιά έχει άλλο ένα κουμπάκι. Αν το πατήσουμε δίπλα στο φίλτρο, αριστερά από το φίλτρο, εμφανίζονται τα γεύματα σε μορφή timeline. Δηλαδή το ένα κάτω από το άλλο, σαν να κάνουμε scroll στο κινητό, ας πούμε. Και όπως εμένα η αλήθεια είναι ότι με βολεύει αρκετά η άλλη μορφή αυτή. Μου αρέσει που βλέπω μιας μέρας τα γεύματα έτσι, σε μία σειρά. Όλα μαζί. Μου αρέσει επίσης βλέπω τα σχόλια και δεν χρειάζεται να ανοίξω σε κάθε γεύμα για να δω τα σχόλια τα οποία είναι γραμμένα. Οπότε, όπως λέτε, πάντως η αλήθεια είναι ότι δεν έχω κάποιο παράπονο από κάποιον ότι δεν του αρέσει σαν χρήση. Αυτό που θα βοηθήσει γενικά είναι αν χρησιμοποιήσετε με κάποιους πελάτες σας το application και όταν το χρησιμοποιήσετε να πάρετε ένα feedback, αν τους δυσκόλεψε κάτι, ανάλογα αν είχαν κάποιο πρόβλημα, γιατί μπορεί κάποια κινητά, ανάλογα το μοντέλο και το μέγεθος της οθόνης, να έχουν κάποια προβληματάκια. Αυτά όλα είναι bugs που θα πρέπει να τα βάλουμε στην προτεραιότητα, να τα διορθώνουμε όταν προκύψουν. Στην αρχή, θυμάσαι, έβγαζε κάποιος φωτογραφία και γινόταν η καταχώρηση 3 φορές. Ναι. Υπήρχε ένας μηχανισμός καθυστέρησης μετά στην αποθήκευση, οπότε αυτό γινόταν γιατί οι φωτογραφίες ήταν μεγάλες σε μέγεθος, επειδή είχε καλή ανάλυση το φακός του κινητού, και ενώ την είχε τραβήξει, έκανε ώρα να την αποθηκεύσει στο τηλέφωνο και να τη στείλει, οπότε ο χρήστης νόμιζε ότι δεν είχε τραβηχτεί και ξαναπατούσε το κινητό. Και ξανατραβούσε. Ναι. Και νομίζω επίσης ότι όταν κάποιος στείλει πολλαπλές, ταυτόχρονα κάνει override μία πάνω στην άλλη, αν δεν αλλάξει την ώρα. Όχι. Από ό,τι γνωρίζω δεν γίνεται κάτι τέτοιο. Αν παρατηρήσεις κάτι, Ματίνα, ή το προσέξεις... Μου το ανέφερε κάποιος, δεν ξέρω αν δεν έκανε καλή χρήση όμως. Μετά του έδειξα εγώ ένα-ένα. Αν το επιβεβαιώσεις με ένα email στο support, για να το ελέγξουν οι developers, για να το διορθώσουν. Μόλις συνδέθηκε και η κυρία Καψιώτη, καλησπέρα, αν μας ακούει. Τελευταία και καταϊδρωμένη. Ευχαριστούμε, κυρία Καψιώτη, για την τιμή. Για την τιμή που μας κάνατε.